Άμα αγγίξει δεν σου κάνω τη χάρη αυτή τη φορά. Είναι και κάτι μάγκες εδώ πέρα, δικοί μου κρυμμένοι. Θα σου κάνω τη μουρή κρέας. Όχι, μη φοβάσαι. Εμείς οι δύο θα τα βρούμε στο δικαστήριο. Θα σε ξεπροστιάσω. Στορκίζομαι στην ψυχή της μάνας μου. Αυτό ήρθες να μου πεις? Όχι. Ήρθα να σου πω να μην διανοηθείς να πιάσεις το στόμα σου την άλκη στην Τζανετάκη. Δεν τρέχει τίποτα με την κοπέλα. Έτσι και το κάνεις, θα σε τελειώσω. Στορκίζομαι. Πάνω στα νεύρα μου το είπα. Αλλά μην μου πουλάς τρέλα. Σου είπα ότι έχω φωτογραφικό υλικό. Και χαλάρωσε. Δεν θα σε δώσω. Λευκή σημαία. Λευκή σημαία είσαι κι εγώ. Τρελάθηκες ρε.